Γεια σας. Είμαι ο Θανάσης Μπισαλής, τεχνολόγος γεωπόνος και παραγωγός ακτινιδίων από την περιοχή της Νέας Εφέσου του νομού Πειραιάς, από τη Μακεδονία μας. Σήμερα είναι 29 Ιανουαρίου 2019 και βρισκόμαστε σε έναν ακτινιδιώνα όπου θέλουμε να δείξουμε στην ουσία τη συνέχεια ενός περσινού βίντεο που είχα ανεβάσει με τίτλο «Κλάδεμα διαμόρφωσης ακτινιδιάς 3 ετών», πώς συμπεριφέρθηκε το δέντρο το συγκεκριμένο με το κλάδεμα που κάναμε την προηγούμενη χρονιά. Ένα χρόνο μετά δηλαδή βλέπουμε τα αποτελέσματα εκείνου του κλαδέματος και μπορούμε να διακρίνουμε σε πρώτη φάση ότι ο κορμός πλέον έχει χοντρίνει αρκετά, που ήταν και το ζητούμενο, να δημιουργήσουμε δηλαδή έναν χοντρό κορμό με ένα ισχυρό ριζικό σύστημα, και από εκεί και μετά να δούμε και πόσες βέργες πέταξε το συγκεκριμένο φυτό μετά από εκείνο το κλάδεμα. Μπορούμε να δούμε ότι οι βέργες του είναι πάρα πολύ καλές, όλες οι τομές έχουν από μία βέργα, οι οποίες είναι και καρποφόρες. Να δείξουμε εδώ λίγο τα τακουνάκια που λέγαμε στο βίντεο τι αποτέλεσμα έχουν με την τομή, ότι δημιουργείται μια φρέσκια βέργα, πολύ καλή καρποφόρα και εδώ και εδώ πέρα. Εδώ είχε, αλλά έσπασε όπως βλέπετε, και εδώ και εδώ πέρα είχαν σκάσει μέσα στο καλοκαίρι, αλλά λόγω του αέρα έσπασαν. Βέβαια τη δουλειά την έκανε η τομή, δημιούργησε δηλαδή δύο βέργες. Εδώ την κρατάμε και πάμε τώρα να κλαδεύσουμε την τέταρτη χρονιά, η οποία είναι και η χρονιά που θα μας δώσει την παραγωγή, γιατί είπαμε, επιλέξαμε πέρυσι να μην πάρουμε παραγωγή με σκοπό να δημιουργήσουμε ένα πολύ καλό ισχυρό δέντρο που θα μας ακολουθήσει τα επόμενα χρόνια, και να δημιουργήσουμε και το σχήμα του, γιατί αν δείτε το βιντεάκι είχε ένα άναρχο σχήμα. Εδώ έχουμε ξεκάθαρο πλέον τον αριστερό και το δεξί βραχίωνα, και πάνω από τους βραχίωνες εκτίσσονται τα καινούργιες βέργες. Και ξεκινάμε το κλάδεμα της τέταρτης χρονιάς. Εδώ έχουμε μία παλιά βέργα, η οποία έχει κάνει μία αναβλάστηση. Κόβουμε την παλιά και κρατάμε την καινούργια. Το μήκος της βέργας τώρα που θα επιλέξουμε έχει να κάνει με το πόσο μακριά προς το διάδρομο θέλουμε να αφήσουμε τη βέργα αυτή. Δεν θέλουμε να την αφήσουμε όλη, μπορούμε να την αφήσουμε μέχρι εδώ πέρα. Τα μάτια που βρίσκονται εδώ πάνω είναι πάρα πολύ καλά. Αλλά επιλέγουμε να περιορίσουμε λίγο το μήκος της βέργας για να μην ζωρίσουμε αυτή τη χρονιά το φυτό, γιατί όπως είπαμε θέλουμε σταδιακά να ανεβάσουμε τις αποδόσεις του δέντρου, δεν θέλουμε κατευθείαν την πρώτη χρονιά. Άρα, με δεδομένο ότι θα μετακινηθεί λίγο το σύρμα καμιά 10-15 πόντους προς το διάδρομο, επιλέγουμε να το κόψουμε εδώ πέρα. Οπότε εδώ θα δεθεί, μάλλον θα δεθεί λίγο πιο δεξιά, για να μπορέσουμε να εκμεταλλευτούμε αυτό το μήκος. Με την ίδια λογική και αυτή τη βέργα. Τη φέρνουμε εδώ πέρα, η οποία θα δεθεί. Πηγαίνουμε εδώ. Κόβουμε. Εδώ έχουμε μία διπλή έκπτυξη από έναν οθαρμό. Θα κρατήσουμε τη μία τη βέργα, την πιο δυνατή, η οποία φαίνεται είναι από πάνω, άρα η από κάτω φεύγει. Και εδώ πάλι βραχύνουμε τη βέργα. Εδώ έχουμε μία μικρή ανάπτυξη βέργα, δεν τη θέλουμε, έχουμε περιθώριο. Επιλέγουμε να δημιουργήσουμε τα κουνάκι. Σε αυτή εδώ, με την ίδια λογική, και αυτή εδώ είναι πολύ καλή. Εδώ βλέπουμε ότι η προέκταση του βραχίου να αρχίζει και λεπταίνει εδώ.
και όσο πάει αρχίζει και λεπταίνει περισσότερο. Άρα μπορούμε να σταματήσουμε την ανάπτυξή του εδώ, αλλά σε πρώτη φάση για φέτος θα το σταματήσουμε εδώ. Εδώ η βέργα μας κάνει μία αναβλάστηση, τη βραχαίνουμε. Τα κουνάκια και αυτό. Εδώ βλέπετε ότι οι βέργες μας είναι έτοιμες. Από πέρυσι δηλαδή ήταν δεμένες, ήταν τακτοποιημένες. Πόσο πιο εύκολη γίνεται η διαδικασία πλέον. Και έχουμε τελειώσει. Τώρα αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να δέσουμε λίγο καλύτερα τις βέργες μας. Να τις τακτοποιήσουμε. Μπορούμε να μετακινήσουμε το κλειψάκι μας εδώ και να προσθέσουμε ένα επιπλέον στο δεύτερο σύρμα. Εδώ είναι, εδώ είναι. Εδώ μπορούμε να βάλουμε. Και εδώ. Κάποιο κόκκινο. Και για να μετρήσουμε τώρα λίγο πόσες βέργες έχουμε αφήσει αυτό το δέντρο. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 βέργες. Είναι υπεραρκετές. Αφήνουμε 14 σε αυτό το δέντρο γιατί μας δίνει το περιθώριο. Κανονικά σε αυτή την ηλικία γύρω στις 10 βέργες είναι ικανοποιητικές. Το συγκεκριμένο όμως, επειδή κλαδεύτηκε με τον τρόπο που δείξαμε την προηγούμενη χρονιά, μας δίνει τη δυνατότητα να πάρουμε περισσότερες βέργες, πιο καλές βέργες και να μην ζορίζουμε και το φυτό μας. Λοιπόν, επειδή άρχισε να βρέχει κιόλας, αυτά είχαμε να πούμε για σήμερα. Το βίντεο αυτό θα ήθελα να το δείτε σε συνδυασμό με το προηγούμενο για να έχετε την εικόνα το πώς ήταν το φυτό την περσινή χρονιά, για να μπορέσετε να βγάλετε και καλύτερα συμπεράσματα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ και οτιδήποτε άλλο χρειαστεί θα επανέλθουμε με καινούργιο βίντεο.